Είναι μία σαν μακαρονά και με μακαρόνια μπορείτε να το κάνετε αυτό αν δεν έχετε, με ζυμαρικά, με σπαγκέτι. Και ακόμα και μπορείτε να βάλετε και μάνκο μέσα, αν θέλετε να βάλετε και μάνκο βάζετε. Έχουμε πάρα πολύ ωραίο μάνκο εδώ βρήκαμε σήμερα, όπως είπαμε κάθε μέρα ό,τι έχει η λαϊκή. Θα βάλετε μέσα λίγο μάνκο όταν είναι κρύα η κρέμα. Αυτό το ψωμάκι είναι χωρίς ζάχαρη, το γεμίσαμε με μέλι, ταχίνι και ξηρούς καρπούς αλεσμένους. Μπορεί να βάλετε μέσα και φέτες από μπανάνα ή από μάνκο εδώ που έχουμε. Για να νιώθεις ωραία πρέπει να βγάλεις τις τοξίνες. Πρέπει να τραβήξεις ένα γενναίο κατούριμα και ένα γενναίο να κάνεις μια αφόδευση. Γερή, έτσι. Ως δημοσιογράφος που κάνω ερευνητική δημοσιογραφία και δεν κάνω αυτό που κάνει ο Θεμιστοκλής στον Αντένα, δηλαδή ωραία κορίτσια και ροζ ιστορίες. Μπράβο, συγχαρητήρια στο Μάκη. Σε αυτή την Ελλάδα εγώ και ο Μάκης το λέμε. Γι' αυτό το όχι κυρίες και κύριοι, εγώ είμαι εκτός πρώτου θέματος και δεν θα ξαναπατήσω εκεί μέσα. Μη με ξαναενοχλήσουν. Από την εκπομπή εφημερίδα ούτε αγοράζω ούτε θα αγοράσω. Ο άλλος φίλος μου, ο οποίος 17 είναι ο κομμιστής και παραδίδει το DVD έχοντας όλη αυτή τη σχέση την οποία γνωρίζετε μέχρι στιγμής, δεν μου είχε αναφέρει τίποτα από όλα αυτά. Σας είπα ότι είναι ο κομμιστής του DVD και ήταν πράγματι ο κομμιστής του DVD. Ο Θέμος είναι. Αυτός κατηγορείται, δεν κατηγορείται ο Μάκης. Δεν είπαμε ότι θα τη μάθει ο κόσμος όλη την αλήθεια. Εγώ του λέω μπράβο, τον στηρίζω, είμαι στο πλευρό του. Δεν μπορούσα να καταλάβω τι παίζεται από πίσω, αλλά είχα ένα ένστικτο, το οποίο μέζησε όλα αυτά τα χρόνια. Είναι ντροπή ο κόσμος να μην καταλαβαίνει ότι ο Μάκης είναι αθώος και αγαπάει το δίκαιο, αγαπάει τη δικαιοσύνη. Εγώ σας λέω είμαι με το μέρος του. Μπράβο του, συγχαρητήρια. Είμαι υπερήφανος όλα αυτά τα χρόνια που το χέρι μου το σφίγγουν οι μεροκαματιάριδες. Είναι τίμιος, ηθικός και δίκαιος. Πάμε λοιπόν να την κάνουμε όνειρο την Ελλάδα, αφού θέλετε να γίνει όνειρο, αλλά ξέρετε πώς αρχίζει το όνειρο. Εγώ του έλεγα του Μάκη να σηκωθεί να φύγει, όπως θα φύγω κι εγώ, δεν μένω εδώ πέρα.